Δώστε μου το τορβά σας. Γιατί? Για να μην το κουβαλάτε. Είστε καλά, γέροντα? Τέλος η αρρώστια πάει. Πού να πάει? Ας την εδώ ευλογημένε, μήπως και σωθώ μαζί της. Δεν το κατάλαβα, γέροντα, αυτό. Θα το καταλάβεις, μη φοβάσαι. Θα το καταλάβεις κάποτε όπως το κατάλαβα κι εγώ. Γέροντα, τώρα, άντε, μην κουβαλάτε το τορβά σας. Δώστε το. Το κρατήσω εγώ. Εντάξει. Ένα σας λέω, πατέρες. Δεν με ωφέλησε πνευματικά καμία άσκηση όσο η παραμονή μου στο νοσοκομείο. Η αρρώστια ταπεινώνει τον άνθρωπο. Μεγάλο δώρο του Θεού η υγεία. Αλλά όσο την έχουμε δεν το καταλαβαίνουμε.